Έλα, πού είστε? Είμαστε στο φούρνο, Στο φούρνο, ρε. Πού είσαι, Γαλατσίου? Τι Γαλατσίου μας λένε. Τι λες? Θες τη στράω, κρέμπα. Ναι, Στο μέλι. Ναι. Εντάξει, ερχόμαστε εκεί. Έλα, γεια. Τελικά, Στέλιο, οι άλλοι δεν πίνουν τίποτα, ρε φίλε. Κορυδεύουνε. Κάνουνε εκεί Είπαμε να βγούμε μια φορά μαζί τους. Μπας και τελικά πίνουμε, κοίτα τι πίνουμε. Πίνουμε Master, ρε μαλάκα, δηλαδή μπας και κάνουμε παρέα μαζί τους δηλαδή. Πού είσαι, ρε μαλάκα, λείπεις, ρε φίλε. Μας λείπεις, ρε Στελάρα. Πού είσαι, ρε εσύ? Ρε μαλάκα, τι γαμάς? Γαμάς Φρέιρα. Ωραίος. Άντε, γεια.